Βρισκόμαστε σήμερα στη Βικελαία Βιβλιοθήκη σε μία σύσκεψη ανάμεσα σε στελέχη και μέλη της εκτελεστικής ομάδας της Δημοτικής Αρχής του Δήμου Ηρακλείου αφενός και της διαχειριστικής αρχής των προγραμμάτων της Περιφέρειας Κρήτης αφετέρου, με αντικείμενο το έργο της βιώσιμης αστικής ανάπλασης του Ηρακλείου. Αυτό αφορά σε μια μεγάλη περιοχή, είναι όλο το κέντρο, και από την μία μεριά είναι τα Καμίνια, από την άλλη μεριά είναι ο Πόρος, ο Κατσαμπάς και η Χρυσοπηγή. Έχουμε ωστόσο θέσει και το ζήτημα της επέκτασης αυτής της ζώνης, για το οποίο θα συνεχίσουμε την συζήτηση. Είναι κάτι το οποίο δεν έχει αποκλειστεί, να περιληφθούν δηλαδή και άλλες περιοχές στο σχέδιο αυτό. Πρόκειται για μια μεγάλης κλίμακας πολλαπλή επέμβαση, η οποία συνολικά περιλαμβάνει έργα που υπερβαίνουν τα 37 εκατομμύρια για τη νέα προγραμματική περίοδο. Αυτά είναι έργα διάφορα που μπορεί κανείς βέβαια να τα ομαδοποιήσει και μπορεί να τα ομαδοποιήσει και χωρικά. Για παράδειγμα, μπορεί να μιλήσει για την επέμβαση η οποία γίνεται στην Αγία Τριάδα, που περιλαμβάνει αναπλάσεις δρόμων, περιλαμβάνει πεζοδρομήσεις, περιλαμβάνει αποκαταστάσεις κτηρίων, όπως είναι η φάμπρικα Άνω Γιαννάκη, περιλαμβάνει έργα πολιτικής προστασίας και άλλα. Αυτό λοιπόν είναι ένα μεγάλο πακέτο, αν μπορώ να το πω έτσι. Ένα μεγάλο πακέτο επίσης είναι τα έργα τα οποία αφορούν στα τείχη της πόλης, τόσο στο χερσαίο τείχος όσο και στο θαλάσσιο τείχος. Και αυτή η δραστηριότητα και η προτεραιοποίηση την συνδέουμε με την διεκδίκηση των τειχών από το Υπουργείο Πολιτισμού. Ο Δήμος Ηρακλείου φροντίζει, αφιερώνει πόρους ανθρώπινους και μεριμνά για την εξασφάλιση οικονομικών πόρων και στην πραγματικότητα εκτελεί, και αυτό δεν γίνεται μόνο σήμερα, αλλά και σε ένα βάθος χρόνου, έργα για τα τείχη. Είναι αυτονόητη, θα έλεγα, η απέτησή μας η χρήση των τειχών να βρίσκεται στην πόλη για τους ανθρώπους της και να μην προσδιορίζεται με αυστηρότητα από παράγοντες οι οποίοι δεν λαμβάνουν υπόψη την ζωή μας εδώ. Αυτά είναι ζητήματα τα οποία θα τεθούν πάρα πολύ σύντομα ξανά σε συζήτηση, αλλά πλέον από την Δημοτική Αρχή, την οποία εκπροσωπώ, με την Υπουργό Πολιτισμού στις αρχές του Μαρτίου, στην προγραμματιζόμενη επίσκεψή της εδώ. Από εκεί και πέρα, άλλα έργα τα οποία εν τέλει αντανακλούν στην καθημερινότητα. Και αυτά αφορούν σε υποδομές, αφορούν σε πεζοδρομήσεις, αφορούν στον τρόπο με τον οποίο θα μετακινούμαστε όταν θα έχουμε μια πιο πεζοδρομημένη πόλη, όπως το θέλουμε, και αυτά πρέπει να αντιμετωπίζονται και έτσι τα αντιμετωπίζουμε, και αυτή είναι η φιλοσοφία την οποία φέρνουμε και σήμερα στην πρώτη αυτή συνάντηση, με έναν συνολικό τρόπο. Δηλαδή δεν αντιμετωπίζουμε αυτό το σχέδιο σαν μια σειρά σημειακών παρεμβάσεων που είναι αποκομμένες μεταξύ τους. Το ζήτημα ποιο είναι? Είναι να βελτιωθεί η ζωή των ανθρώπων εδώ, είναι να βελτιωθεί η καθημερινότητά τους. Και μέσα από τον πολιτισμό θα βελτιωθεί η καθημερινότητά τους, ναι, αλλά και μέσα από την βατότητα και μέσα από την πολιτική προστασία και μέσα από τις καλύτερες υποδομές και μέσα από την βελτίωση της καθαριότητας. Όλα αυτά είναι παράμετροι, και φυσικά ένα ζήτημα που είναι κεντρικό και στην ίδια την ευρωπαϊκή φιλοσοφία αυτών των προγραμμάτων είναι η προστασία από την κλιματική αλλαγή, που έχει να κάνει με μια πόλη η οποία θα είναι πολύ πιο πράσινη και από την μεγάλη έκταση μέχρι το πιο μικρό, μέχρι την πιο μικρή γωνιά πρασίνου. Είναι ένα τομέας στον οποίο το Ηράκλειο επίσης υστερεί πολύ. Άρα λοιπόν και εδώ έχουμε μια ευκαιρία να ανακτήσουμε έδαφος και κάποια στιγμή να βρεθούμε και μπροστά, γιατί αυτή πρέπει να είναι και η φιλοδοξία του Ηρακλείου. Το Ηράκλειο θα πρέπει όχι απλώς να προσπαθεί να καλύψει ελλείψεις, αλλά από ένα σημείο και μετά να βγει μπροστά και
να φτάσουμε σε ένα σημείο στο οποίο θα λένε και άλλοι κάντο όπως το έκανε το Ηράκλειο. 30 και πλέον εκατομμύρια ευρώ, κύριε Δήμαρχε, για την τρέχουσα προγραμματική περίοδο. Με την ολοκλήρωση αυτής της προγραμματικής περίοδου, πώς θέλετε να είναι το Ηράκλειο? Είπατε ότι πρόκειται για ένα σύνολο. Έτσι θέλετε να το δείτε, έτσι? Ναι, κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι δεν αφορά όλη την πόλη. Άρα λοιπόν αυτό το οποίο επίσης πρέπει να αποτελεί μέρος της φιλοσοφίας μας είναι τα έργα τα οποία θα γίνονται εκεί να είναι συμβατά με έργα τα οποία θα γίνουν σε περιοχές εκτός παρέμβασης. Δεν θέλουμε και μια πόλη δύο ταχυτήτων, η οποία έχει οριστεί και με κριτήρια τα οποία θα έλεγα ότι δεν είναι τελείως αυτονόητα. Έπρεπε να υπάρχει μια περιοχή παρέμβασης, είναι μέσα στη φιλοσοφία των προγραμμάτων, ορίστηκε αυτή η περιοχή παρέμβασης. Από εκεί και πέρα όμως εμείς θέλουμε όλη την πόλη και όλο το Δήμο. Άρα λοιπόν και αυτό είναι μέσα στην φιλοσοφία μας. Έτσι, και το ζήτημα είναι ακριβώς να έχουμε μια πόλη στην οποία η καθημερινότητα εν τέλει θα είναι πολύ καλύτερη και η πόλη αυτή θα είναι πιο ελκυστική για τους ανθρώπους της, θα δίνει μεγαλύτερες ανάσες και θα αποτελεί και πόλο έλξης για ανθρώπους. Κάτι που το λέγαμε και από πολύ καιρό και το οποίο όμως το βλέπουμε σαν μία τάση. Και είναι η τάση που πρέπει να εκμεταλλευτούμε. Δηλαδή το Ηράκλειο θα μεγαλώσει, το Ηράκλειο θα αποκτήσει περισσότερους ανθρώπους σε μόνιμη βάση. Αυτό είναι μια πρόκληση που υφίσταται ήδη, υπάρχει και θα την δούμε να εκδηλώνεται πιο έντονα και στα επόμενα χρόνια. Πρέπει να προετοιμαστούμε για την πόλη αυτή. Αλλά βεβαίως το ζήτημα είναι και να δώσουμε μια πόλη στα παιδιά μας που θα αναλάβουν κάποια στιγμή και να την κυβερνήσουν και να την πάνε μπροστά, να έχουμε κάνει και εμείς μερικά βήματα έτσι ώστε αυτοί να κάνουν ακόμα καλύτερα και περισσότερα.